Ξέρετε, το σημαντικότερο σε αυτή τη ζωή είναι να αναγνωρίζουμε τα λάθη μας. Εγώ αναγνωρίζω ότι έχω κάνει πολλά λάθη. Δεν τα έκανα όμως εσκεμμένα τα λάθη. Γι' αυτό και θεωρούνται λάθη. Αναγνωρίζω λοιπόν ότι έπεσα σε μια παγίδα, ότι πίστεψα στους αγρότες, ότι πίστεψα ότι θα φέρουν την επανάσταση, ότι πίστεψα ότι μπορούν να κάνουν κάτι οι συγκεκριμένοι. Έπεσα έξω, όπως έχετε πέσει κι εσείς πάρα πολλές φορές. Τι να κάνουμε, έτσι είναι η ζωή. Κανένας δεν είναι τέλειος. Πήγαν εκεί, κόρναραν, με ήχους περίεργους, έβγαλαν φωτογραφίες, αυτοθαυμάστηκαν, μετά φάγανε και τα σουβλάκια τους και την άλλη μέρα το πρωί βάλανε μπρος και φύγανε. Κάπως έτσι κατάφεραν να κάνουν μια τρύπα στο νερό. Τι, όχι, όχι. Το ίδιο θα πω και για όλους αυτούς που θεωρούν ότι μπορούν να αλλάξουν κάτι μόνο με τα λόγια. Δεν γίνεται δουλειά έτσι. Συγχαρητήρια να πούμε σε αυτό που γίνεται με τις υπογραφές στο change.org.tb, κάθετο τέμπι, συγγνώμη, για όλα τα θύματα από το έγκλημα των τεμπών. Έχει έρθει ανατροπή, παιδιά. Σπάσαμε το ρεκόρ, το όριο των 500.000 υπογραφών. Ζητάμε δικαιοσύνη, ζητάμε να σπάσει άρση ασυλίας, να γίνει άρση ασυλίας των βουλευτών και των υπουργών. Καλά, σήμερα τα έχω χάσει. Μετά από αυτό που έγινε χθες, μετά από αυτό που ζήσαμε χθες σαν παοξίδες, τι να πεις και τι να κάνεις. Συγγνώμη κιόλας δηλαδή, αλλά ακόμα είμαστε σε μια περίεργη φάση. Σπάσαμε λοιπόν το όριο των 500.000 υπογραφών. Έχουμε μέχρι στιγμής 573.000 υπογραφές. Επόμενος στόχος είναι το 1 εκατομμύριο. Μπορούμε να το πετύχουμε. Μπείτε στην πλατφόρμα, υπογράψτε, δηλώστε και εσείς την παρουσία σας, τη στήριξη, τη συμπαράστασή σας, όλες αυτές τις οικογένειες των θυμάτων, για να μπορέσουν επιτέλους να τιμωρηθούν οι πραγματικοί ένοχοι. Αυτοί που ευθύνονται πραγματικά. Change.org, κάθετο τέμπι. Μπείτε και βοηθήστε την προσπάθεια να μαζευτούμε 1 εκατομμύριο. Πας και γίνει τίποτα. Ξέρετε τώρα τι κάνουνε? Βλέπουν ότι έχει βγει ο Καραμαλής σαν υπεύθυνος, που ήταν ο υπεύθυνος για όλο αυτό που έγινε στα τέμπη, και σου λένε τώρα τι πρέπει να κάνουμε. Να καταλάβετε κάτι. Είναι οι δημοκράτες. Δεν υπολογίζουν τον ελληνικό λαό. Είναι οι δημοκράτες. Υπολογίζουν μόνο το παιχνίδι μεταξύ κόκκινων και μπλε. Δηλαδή το μόνο που τους νοιάζει είναι να μην πάρει το ποσοστό τους ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν τους νοιάζει για εσάς. Δεν σας φοβούνται. Αυτοί φοβούνται μόνο μην χάσουν την εξουσία. Δεν φοβούνται να ξεσηκωθεί ο λαός και να μπει στη Βουλή. Ξέρουν ότι έχουν προσλάβει πόσους χιλιάδες αστυνομικούς. Δεν μπορείτε. Σου λέει δεν μπορούν αυτοί οι κοιμισμένοι, αποβλακωμένοι να κάνουν τίποτα. Σας θεωρούν δεδομένους, δεν σας φοβούνται, δεν σας θεωρούν απειλή. Το μόνο που φοβούνται είναι να μην κερδίσει ο ΣΥΡΙΖΑ, ο Βελόπουλος, η Νέα Αριστερά, το ΚΚΕ, να μην κερδίσουν οι υπόλοιποι ποσοστά και υπάρξει μια πιθανότητα να έρθουν στην εξουσία. Γι' αυτό το λόγο, μιας και έχουν δει ότι έχει εκτεθεί ο Καραμαλής, βγαίνει στην επιφάνεια τώρα η δίκη για τη φωτιά στο μάτι. Απαλλαγή, λέει, της Ρένας Ντούρου και άλλων 11 ζήτησε ο εισαγγελέας. Αυτά γίνονται για να μπει στο μυαλό σας ότι υπάρχουν και Συριζέοι υπουργοί οι οποίοι είχαν ευθύνες. Και ισχύει. Αλλά γιατί το αποκαλύπτουνε τώρα? Ισχύει. Και κανονικά και για το μάτι, όποιος ήταν υπεύθυνος θα έπρεπε ήδη να έχει πάει φυλακή. Δεν χάθηκε λίγος κόσμος και εκεί πέρα. Αλλά υπάρχει ένα αλλά. Αυτή η συγκάλυψη στην Εξεταστική Επιτροπή, Μαρκόπουλη, οι άλλοι από τα Τρίκαλα, πώς τη λένε εκείνη, Τσούπρα, και όλοι αυτοί συμπεριφέρονται σαν αλήτες. Και όταν συμπεριφέρεσαι σαν αλήτης, είσαι αλήτης. Και αυτό που κάνετε είναι αλητεία. Είναι προσβολή και ο ελληνικός λαός θα φέρει την ανατροπή. Να το ξέρετε. Το έγκλημα των τεμπών δεν θα περάσει έτσι. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν σκυλιάσει
Και θα τα καταφέρουν για τα παιδιά τους, για την ψυχή των παιδιών τους. Με ενημερώνουν τώρα ότι δεν είναι 573.000 υπογραφές, έχουν πάει 630. Σκεφτείτε τώρα, μπαίνει κόσμος και υπογράφει. Μπείτε τώρα όσο προλαβαίνετε. Μπείτε και εσείς να συνεισφέρετε. Change.org/Tembi. Θέλουμε 1 εκατομμύριο υπογραφές για να δικαιωθούν αυτές οι οικογένειες. Δεν είναι κάτι ρε παιδιά. Δηλαδή για το Θεό μπαίνετε μέσα, ούτε πληρώνετε ούτε κάνετε τίποτα. Πατάτε μια υπογραφή και όλα καλά. Όσο για αυτή τη διαμαρτυρία ήταν η πιο στημένη διαμαρτυρία όλων των εποχών. Αλλά δεν πειράζει, γιατί από ό,τι μαθαίνουμε ο Άδωνης ετοιμάζει το καλάθι του ασθενή. Ετοιμαστείτε. Άμα ήθελες να κάνεις κάτι σωστό σαν αγρότης, θα μπορούσες να κάνεις αυτό που κάνουν οι πραγματικοί επαναστάτες που δίνουν όντως αγώνα στη Γαλλία. Δεν υποχωρούν παρά τις δεσμεύσεις του Πρωθυπουργού. Εκεί τα τρακτέρ, στη σειρά, έξω από το σπίτι του, έξω από το εξοχικό του, μπροστά στη Βουλή, παντού. Μέχρι το Ευρωκοινοβούλιο φτάσανε ρε. Εκεί δεν είναι το παιχνίδι στημένο όμως, όπως είναι εδώ. Από μια σάπια κυβέρνηση και μερικούς κυβερνητικούς αγρότες. Την ώρα που ο Πρωθυπουργός είναι στην Ινδία και προσπαθεί να φέρει δεκάδες, εκατοντάδες χιλιάδες Ινδούς για να εργαστούν στην Ελλάδα. Εδώ δεν μιλάμε για μια νομιμοποίηση μεταναστών, γιατί δεν έρχονται μετανάστες από την Ινδία. Μιλάμε για ένα σκλαβοπάζαρο. Έχει στόχο ο Μητσοτάκης να μειωθεί το εργατικό κόστος και στις κατασκευές και στον τουρισμό, για να κάνουν οι φίλοι του κι αυτός νέο ρεκόρ κερδών. Σου λέει οι Έλληνες είναι ακριβά εργατικά χέρια. Θα φέρω Ινδούς, θα φέρω Πακιστανούς, θα φέρω τον Μπαγκλαντές, θα φέρω από την Αίγυπτο. Με αυτή τη μέθοδο όμως θα πέσουν οι αμοιβές των Ελλήνων και θα αυξηθούν ραγδαία τα κοινωνικά προβλήματα. Από εκεί που σας έδινε υποσχέσεις για νέες αμοιβόμενες θέσεις, το ότι θα αυξηθεί ο κατώτατος μισθός, το ότι θα βοηθήσει τους Έλληνες, ξαφνικά βλέπουμε ότι έχει περάσει σε έναν άλλο τρόπο σκέψης. Ζούμε απίθανες καταστάσεις. Σύμφωνο, λέει ο Μητσοτάκης, με την Ινδία για νόμιμη μετανάστευση Ινδών. Μέχρι στιγμής έχει υπογράψει σύμφωνο νόμιμης μετανάστευσης με Μπαγκλαντές, Αίγυπτο, Πακιστάν και τώρα και με την Ινδία. Αλλά το 41% το ψήφισε γιατί ήθελε επέκταση του φράχτη στον Εύρο. Χαϊβάνια, χαϊβάνια. Έχτισε εκεί ένα ψευτοτύχο και σας λέει τελειώσαμε. Και το πιστέψατε, το θεωρήσατε πατριώτη. Χαλβάδες. Ποιος σας στέει, πάρτε τώρα, πάρτε να έχετε. Η Ελστάτ εξαφάνισε ρε 609.000 ανέργους και όλο αυτό για να εμφανίσει μονοψήφια ποσοστά ανεργίας. Στον ΟΑΕΔ έχουμε τρύπα 1 δισεκατομμυρίου ευρώ. Ξέρετε πόσο είναι 1 δισεκατομμύριο? Που αυτό το δισεκατομμύριο υποτίθεται θα πήγαινε στην αντιμετώπιση της ανεργίας. Ξέρετε πόσο είναι 1 δισεκατομμύριο ευρώ? Ρωτάω. Ξέρετε, δεν ξέρετε? Και πού πήγε? Καλά, αυτή είναι δύσκολη ερώτηση και εύκολη παράλληλα. Ξέρουμε όλοι πού πήγε. Ξέρουμε όλοι τι χρώμα ήταν η τσέπη. Όλοι. Μπλε ήταν η τσέπη. Αλλά ποιος δεν γνωρίζει ότι η συγκεκριμένη κυβέρνηση διοργανώνει δυναμικές διαδηλώσεις μαϊμού. Το έχει κάνει επανειλημμένα με τους ίδιους κομπάρσους, με στημένα σκετσάκια μες στο βουνό, με στημένες ομιλίες σε σπίτια, με βολεμένους νεοδημοκράτες. Μόνιμα αυτό κάνει. Έχει τους επικοινωνιολόγους οι οποίοι είναι υπεύθυνοι γι' αυτό. Λες και δεν το ξέρατε βρε. Λες και δεν το ξέρατε. Για άλλη μια φορά λοιπόν έκανε αυτό. Σοου με τους αγρότες. Βγήκε ρε η ελληνική αστυνομία. Ακούστε αυτό να γελάσετε. Βγήκε η ελληνική αστυνομία
και έδωσε συγχαρητήρια στους αγρότες. Λέει ήτανε πάρα πολύ συνεργάσιμοι και τήρησαν τα λόγια τους. Ό,τι ήταν να κάνουν το κάνανε. 11 η ώρα ακριβώς είχαν βάλει μπρος και φύγανε. Πού έχετε δει βρε τέτοια επανάσταση? Πού έχετε δει να δίνει η αστυνομία συγχαρητήρια σε αυτούς που υποτίθεται ότι διαμαρτύρονται? Για κλάματα είστε. Και το λέει και ο δικός σας, ο Πορτοσάλτε. Ο Πορτοσάλτε. Βγήκε είπε ο Άρης ο Πορτοσάλτε, το κομματικό στέλεχος της Νέας Δημοκρατίας, που το παίζει δημοσιογράφος, ότι η κυβέρνηση οργάνωσε αυτό το αντικυβερνητικό συλλαλητήριο των αγροτών. Βγήκε και το είπε. Και έχουμε τώρα όλα τα ξένα μέσα μαζικής ενημέρωσης να αναρωτιούνται γιατί οι Έλληνες εμπιστεύτηκαν αυτούς που τους έχουν καταστρέψει. Είμαστε φαινόμενο προς διερεύνηση, το έχετε καταλάβει? Μας γλεντάνε και εμείς τους χειροκροτάμε. Αυτό συμβαίνει στην Ελλάδα. Όταν διαβάζω ότι μετά από τα απογευματινά χειρουργεία και τη συμμετοχή που θα έχουν οι ασθενείς στα φάρμακά τους, το Υπουργείο Υγείας επιδιώκει να πληρώνουν οι ασφαλισμένοι 1 ευρώ για κάθε παραπεμπτικό και 3 ευρώ για παραπεμπτικά απεικονιστικών, καταλαβαίνεις ότι οι άνθρωποι αυτοί θέλουν να μας αρμέξουνε. Θέλουν να μας βγάλουνε το λάδι. Θέλουν να μας πάρουνε και το τελευταίο ευρώ από την τσέπη μας. 1 ευρώ για κάθε παραπεμπτικό εργαστηριακών εξετάσεων. 1 ευρώ και 3 ευρώ για παραπεμπτικά απεικονιστικών. Αυτοί οι άνθρωποι με ταχείς και συνοπτικές διαδικασίες ξυλώνουνε τον δωρεάν χαρακτήρα του εσύ. Πρώτη απόφαση ήταν αυτή για τα απογευματινά χειρουργεία που θα είναι πλέον επιπληρωμή. Μετά είναι αυτή η συμμετοχή των ασθενών στα φάρμακά τους. Και τώρα δρομολογούν και το χαράτσι για τους ασφαλισμένους, από τους οποίους θα ζητείτε να βάλουν το χέρι στην τσέπη για τα παραπεμπτικά. Όλα αυτά τα κάνει ο Άδωνης Γεωργιάδης, φίλοι μου. Υπουργό Υγείας έχετε τον Άδωνη Γεωργιάδη, βρε πλεμπέι. Τον Άδωνη Γεωργιάδη, βρε παιδιά. Ακούστε εδώ, ρε, να τρελαθούμε τελείως. Λέει, υπάρχουν αυτά τα πράγματα. Είναι αληθινά. Έτσι, υπάρχουν φάρμακα και γενώσιμα, αλλά το καλύτερο παπαδάκι είναι το τουρούτουμτουμ. Πάω εγώ στο φαρμακοποιό και του λέω, με αυτή τη δραστική ουσία που λέει ο γιατρός, μου είπε να πάρω το τουρούτουμτουμ. Ο φαρμακοποιός τι θα μου πει εκείνη την ώρα? Έλα να κάτσουμε να συζητήσουμε. Ο φαρμακοποιός οφείλει να σου πει ότι εκτός από το τουρούτουμτουμ υπάρχει και το ταρασαντζάμ. Ποιο θα πιστέψω, το γιατρό? Το γιατρό ή το φαρμακοποιό? Το ταρασαντζάμ Και το τουρούτουμτουμ. Πρέπει να καταλάβουμε ότι είναι σημαντικότερο να ξεβολευτούμε λίγο όλες τις συνήθειές μας και να μπορούμε να πληρώσουμε και να φέρνουμε καινοτόμα φάρμακα ταρατατζάμ, που θα σώσουν. Ταρατατζάμ και ταρατατζούμ. Αυτός εδώ πέρα αποφασίζει αν θα πληρώνει ή δεν θα πληρώνει. Αυτός καταστρέφει τη δημόσια υγεία. Ωραίο μάθημα. Μπάκο, μη πουλάς τρέλα, ρε. Εδώ κι εγώ είμαστε να πούμε. Θα έρθει η ώρα που θα ανάψει η φουφού. Have a problem to just technical jobs. I mean, if you want to open a restaurant in Greece now, the top first thing that you cannot find is, I don't know what is the English word, Lageris we say it. Guy from the table. Πώς είναι η γραμματεία, If someone knows the English words, okay. Άλλη και εσύ που ξέρεις αγγλικά τόσο χάλια, πώς λέγεται αυτό? Lageris we say it. Αυτό δεν υπάρχει στα αγγλικά. What do they do? They fix the things in the cuisine of a restaurant in the proper way in order to make the cuisine work. We have a big lack of Langeris in Greece. Ακούστε αγγλικά τώρα. Because they cannot find this kind of expertise, they cannot open their kitchen the hours they need. Τόσο καλοί άνθρωποι με τόσο μεγάλο δράμα. Mr. Fessas is laughing for that.
But for some investor with a kitchen is very important problem. The English word for lazeris. How can I explain? There is not a corresponding word. Dishwasher. It's more complex than dishwasher. It's more complex. Άσε ρε πονηρέ, επειδή είσαι ένα μάλεμπογιάρα. Θα μπορώ να μπει στη λάτζα για κάποιες ώρες. Λάτζα. Πλήσιμο, κανονικά, σαπουνάκι. It's more complex than dishwasher. It's more complex. It's more complex to the cuisine. To the cuisine, the latgeris. Αυτός εδώ ρε, αυτός εδώ έπρεπε δηλαδή για το Θεό. Ακούστε, έχω ηχητικά για πάρτι του τώρα να χορτάσετε, γιατί μετά θα μιλήσουμε λίγο για το δικαστήριο και για τη δίκη που γίνεται για το Κελπνό και να σας εξηγήσω τι ακριβώς έκανε ο Άδωνης Γεωργιάδης με το Κελπνό. Δεν είναι 30% η συμμετοχή, είναι πολύ λιγότερο. Δηλαδή με το φρένο που βάλαμε, εμείς ακολουθήσαμε το μοντέλο που αποσμειώνουν τις ιδιωτικές κλινικές και ιδιωτικές. Θα μας το πείτε λοιπόν για να το ξέρουμε πόσο είναι. Χωρίσαμε τα περιστατικά σε 6 Μάλιστα. κατηγορίες βαρύτητας και έχουμε βάλει φρένο στο κατανόητο ποσό τα 2.000 ευρώ. Ακούστε τώρα το τιμοκατάλογο, έχει βγάλει τιμοκατάλογο ο τύπος για τα απογευματινά χειρουργία. Τον έχετε υπουργό υγείας, υποτίθεται για να σας βοηθήσει που πληρώνετε περίθαλψη, ασφάλεια, για να, μπορείτε να πηγαίνετε σε ένα νοσοκομείο και να σας εξυπηρετούν, για να υπάρχουν αναισθησιολόγοι, ογκολόγοι, για να ανοίγουν νοσοκομεία καινούργια σε περιοχές που δεν έχουν, για να υπάρχουν ασθενοφόρα και να μην είναι ένα ασθενοφόρο για όλη τη Χαλκιδική για παράδειγμα. Γι' αυτό τον έχετε ψηφίσει και γι' αυτό το λόγο έχει πάει εκεί που έχει πάει. Και αυτός αντί για να κάνει αυτά που πρέπει, βγάζει τιμοκατάλογο για τα απογευματινά χειρουργία. Το ανώτερο. Αλλά όταν πηγαίναμε το 30%, αυτή η επέμβαση που λέμε 2.000 ευρώ θα ήταν πάνω από 4.500 ευρώ. Άρα στην πραγματικότητα. Συγγνώμη, για δωρεάν υγεία, για δημόσια νοσοκομεία μιλάμε όμως, κύριε Γεωργιάδη. Επειδή τώρα μας αναπτύσσετε ένα τιμοκατάλογο, σαν να ακούμε για ιδιωτικά νοσοκομεία. Μιλάμε για τη δημόσια υγεία εδώ, έτσι. Μιλάμε για τα δημόσια νοσοκομεία. Ο οποίος έκανε κριτική και είπε ο Άδωνης, λέει ο Γεωργιάδης, ο αδιευκρίνιστος, παρουσίασε τιμοκατάλογο. Μπήκα λίγο στην ιδιωτική κλινική που χειρουργεί ο κ. Πολάκης και πήρα τον τιμοκατάλογο της κλινικής που χειρουργεί. Δεν κατάλαβα. Δηλαδή ο Γεωργιάδης φταίει για τον τιμοκατάλογο και ο Πολάκης όχι, που πουλάει υπηρεσίες με τιμοκατάλογο. Αυτό τι σχέση. Το πρόβλημά του είναι αυτό. Το πρόβλημά του είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Εδώ δεν τους νοιάζει για εσάς. Κακώς φεύγουν. Δεν τους νοιάζει τίποτα βασικά. Τους νοιάζει μόνο να είναι στην εξουσία και να αρπάζουν. Τα αφθαλμικά, ας πούμε, τον Μπραντές και αυτά που γράφουν, εκεί πράγματι η εταιρεία Novartis εισάγει πολύ λιγότερα σκευάσματα από αυτά που χρειάζομαστε. Τους έχω καλέσει στο γραφείο μου και τους έχω πει ότι θα τους βάλω και πρόστιμο, αν συνεχίσουν αυτό. Κύριε Υπουργέ, θα βάλει πρόστιμο στην Novartis ο Άδωνης Γεωργιάδης, παιδιά. Θα βάλει πρόστιμο. Ρε, κορόιδα, κορόιδα. Κορόιδα. Λοιπόν, σοβαρό επεισόδιο υπήρξε στη δίκη για το Κελπνό. Ένας αστυνομικός, ένας φρουρός του Άδωνη Γεωργιάδη επιτέθηκε στο δικηγόρο του Πολάκη, ο οποίος Πολάκης σήμερα κατέθεται εκεί πέρα. Πρέπει να τα βάλουμε όμως λίγο κάτω και να εξηγήσουμε κάποια πράγματα, γιατί πιθανότατα να μην γνωρίζετε τι ακριβώς συμβαίνει. Ένας υπουργός αυτή τη στιγμή, ο Άδωνης Γεωργιάδης, ο οποίος δεν έχει καμία σχέση με την υγεία, δεν πάει στη Βουλή όπου πρέπει να είναι και πάει σε μια δικαστική αίθουσα όπου δικάζονται αυτοί που διόρισε παράνομα στο Κελπνό. Την ώρα που καταθέτει σαν μάρτυρας ο εχθρός του ο Πολάκης. Που για μένα αυτοί οι δύο, εφόσον τους έχουμε δει στη Βουλή να μαλώνουν μεταξύ τους και να φωνάζει ο ένας τον άλλον και να λένε «Εσύ πήρες τις μαύρες σακούλες από τον Καλογρίτσα» και ο άλλος να λέει «Ναι, αλλά εσύ είχες τις μαύρες σακούλες κάτω από το γραφείο σου», θα έπρεπε και τους δύο ταυτόχρονα να τους μαγκώσει ο εισαγγελέας και να τους πει «Για ελάτε εδώ ρε. Τι είναι αυτές οι μαύρες σακούλες που λέτε με τα λεφτά? Για έλα εδώ ρε Πολάκη. Ποιες μαύρες σακούλες με τα λεφτά από τον Καλογρίτσα? Για έλα εδώ ρε Άδωνη. Ποιες μαύρες σακούλες στο Κελπνό?» Και εσείς κάθεστε και πιστεύετε τους Πολάκηδες και τον Άδωνη. Πάμε παρακάτω. Πηγαίνει εκεί ο Γεωργιάδης ο Άδωνης, ενώ δεν καταθέτει σαν μάρτυρας, για να καταλάβετε πόσο τσιφλίκι θεωρεί τη χώρα του. Επιμένει να είναι στην αίθουσα. Μια πράξη που μπορεί να θεωρηθεί και ως πράξη άσκησης αθέμητης επιρροής στο δικαστήριο, γιατί αλλιώς θα αποφάσιζε ένας εισαγγελέας
αν δεν ήταν μπροστά του ο υπουργός. Και δεν φτάνει αυτό. Δεν κάθεται και σιωπηλός μες στο δικαστήριο. Σηκώνεται όρθιος στο ακροατήριο και επιπλήττει το δικαστήριο γιατί επιτρέπει στον Πολάκη να καταθέτει με έναν τρόπο που δεν του αρέσει. Ακούστε εδώ τώρα. Ήρθε ο γαργαλιάς της γειτονιάς και αντί ο πρόεδρος του δικαστηρίου να πει το Γεωργιάδη κάτσε κάτω σε παρακαλώ και να τον ανακαλέσει σε τάξη, δεν τον αποβάλλει καν από την αίθουσα, δεν ζητάει καν να ασκηθεί δίωξη για διατάραξη δικαστηρίου, τον ανέχεται και τον καθιστά και παράγοντα της δίκης. Και δεν φτάνουνε μόνο αυτά. Έχει μπει που τα έχει κάνει γιάχτα μέσα στη δίκη ο Γεωργιάδης, ενώ κανονικά δεν θα έπρεπε να είναι καν στην αίθουσα. Κάτι γίνεται σε κάποια φάση με το δικηγόρο του Πολάκη και πετάγεται ένας αστυνομικός φρουρός του Γεωργιάδη και τον σμπρώχνει. Και ο δικαστής αντί για να τους πει σηκωθείτε φυγέτε από εδώ πέρα μέσα, μη σας αρπάξω και σας προφυλακίσω, απλώς διακόπτει το δικαστήριο. Καταλαβαίνετε τι λέμε? Θα έπρεπε κανονικά η Ένωση Δικαστών και Εισαγγελέων να βγάλει ανακοίνωση και να λέει ότι ξέρετε κάτι παιδιά, οι δικαστές και οι εισαγγελείς κάνουν τη δουλειά τους. Δεν γίνεται να δεχόμαστε μέσα στην αίθουσα επιθέσεις από αστυνομικούς σε δικηγόρους, τον υπουργό να μπαίνει μέσα, να τσιρίζει, να φωνάζει, να κάνει ό,τι γουστάρει. Αλλά πού να βρουνε τα κάκαλα, πού να βρουνε τα παντελόνια? Κάθε πρωί που ξυπνάνε οι δικαστές και οι εισαγγελείς και α και ου και δάπνο δουφουκού φωνάζουνε και τραγουδάνε αυτό το τραγουδάκι κάθε πρωί. Ο συγκεκριμένος εισαγγελέας βασικά εκεί πέρα που δεν είπε σήκω φύγε Άδωνη, αυτό το τραγουδάκι τραγουδάει το πρωί, όπως τραγουδάει και η Ευγενία Μανολίδου. Ποιος πηγαίνει στη Βουλή, σας έλειψε. Ποιος λετάει το λαό, ποια τον βλέπει στο γυαλί, τι πουπούκα η τρελή που αρχαία ομιλεί. Ταχτήρι, ταχτήρι, το άντρα που τον έχω εγώ. Ποιος τα θύματα ξεχνά, ποιος τσεπώνει τα λεφτά, και πια τρώει τα λεφτά, η πουπούκα η τρελή που αρχαία ομιλεί. Ταχτήρι, ταχτήρι, το άντρα που τον έχω εγώ. Τι περιμένετε βρε? Ο Μητσοτάκης είναι στην Ινδία, πετάει λουλούδια. Η Μαρέβα ντύθηκε σημαία της Ινδίας και πήγε εκεί μαζί του. Για ποιο λόγο να πάει η Μαρέβα μαζί του? Δεν μπορώ να καταλάβω. Τι ρόλο έχει? Οι πόλεις όλες είναι γεμάτες με αφίσες από διάφορους τσαρλατάνους οι οποίοι θεωρούν ότι θα φέρουν την Επανάσταση. Βγαίνει ο Μητροπολίτης Κανάγκα Χαρίτων από την Αφρική και λέει ότι εμείς στην Αφρική ντρεπόμαστε σαν Ορθόδοξοι για αυτό το νομοσχέδιο που πέρασε ο Μητσοτάκης. Μας κοροϊδεύουν και οι Αφρικανοί από εκεί πέρα οι Ορθόδοξοι. Αλλά εσείς Survivor και Masterchef δεν σας νοιάζει τίποτα άλλο. Έχουμε τεράστιο έγκλημα αυτή τη στιγμή, το οποίο διαπράττεται στην ελληνική αμυντική βιομηχανία. Βάζουνε τέλος ακόμη και στα βασικά και στην παραγωγή των βασικών για τις ειδικές δυνάμεις, για τα πυρομαχικά και γενικά για το στρατό. Και δεν μιλάει κανένας. Ο Φλόρος πήρε σύνταξη, είπε ότι ό,τι ήταν να κάνει το έκανε. Και πανηγυρίζουν ακόμα για τα F-35. Την ίδια ώρα η Τουρκία, ενώ ο Μητσοτάκης είναι στην Ινδία, κλείνει συμφωνία με τη Σομαλία και μπαίνει ως εγγυήτρια χώρα για την προστασία της και μπορεί να διαχειρίζεται εκεί πέρα όλη τη θάλασσα. Παράλληλα φτιάχνει αεροπλάνα πέμπτης γενιάς, τα ΚΑΝ, και χθες είχαμε και την πρώτη πτήση αυτού του αόρατου μαχητικού που σχεδίασε η Τουρκία. Ξέρετε τι σημαίνει αόρατο μαχητικό? Δεν το πιάνουν τα ραντάρ μας. Αλλά όταν έχεις εδώ πέρα γεραπετρίτιδες, κερίδιδες, όταν έχεις εδώ πέρα το Μητσοτάκη, την Τώρα Μπακογιάννη, το Δένδια, όλους αυτούς να φοράνε τουρμπάνι να φοράνε και να φέρουν εδώ Ινδούς και Πακιστανούς και να προσκυνάνε τον Ερντογάν. Τι περιμένεις, η Ελλάδα να πάει μπροστά? Η Ελλάδα θα δαφανιστεί με αυτούς. Ξέρετε τι είναι το τουρμπάνι? Το τουρμπάνι είναι αυτό το λεπτό, αυτή η λωρίδα λεπτού υφάσματος που τυλίγουν οι μουσουλμάνοι πάνω στο κεφάλι τους
Σε διάφορα χρώματα σίγουρα έχετε δει, μωρέ, να πούμε. Οι Ινδοί το φοράνε πιο πολύ. Αυτά τα υφάσματα που τυλίγουν έτσι και είναι πάνω το τουρμπάνι, μωρέ, αυτό σαν ένα βελανίδι που έρχεται και γίνεται πάνω στο κεφάλι. Τέτοιο φοράνε. Δηλαδή θεωρείτε ότι ο Κερίδης είναι Έλληνας? Αυτός ο αλογομούρης που χάρηκε τόσο πολύ με το νομοσχέδιο που πέρασε για τους ομοφυλόφιλους, θεωρείτε ότι είναι Έλληνας? Θα σας βάλω κάποιες δηλώσεις του από τα παλιά για να μου πείτε, είναι Έλληνας ή δεν είναι? Ότι το Αιγαίο είναι ελληνική θάλασσα. Βεβαίως σε μεγάλο μέρος δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ελληνική, αλλά δεν είναι μόνο ελληνική. Το μεγαλύτερο μέρος των υδάτων του Αιγαίου είναι διεθνή, κοντά στο 40%. Και δεν είναι ελληνική, δεν το λένε ακριβώς επειδή είναι διεθνή, δεν το λένε μόνο οι Τούρκοι, το λέει και ο υπόλοιπος πλανήτης. Ούτε οι Σοβιετικοί Ρώσοι, ούτε οι Αμερικάνοι θέλουν το Αιγαίο ελληνική θάλασσα. Θέλουν το Αιγαίο διεθνή θάλασσα. Να μπορούν να περνάνε, δηλαδή τα χωρικά ύδατα της Ελλάδας δεν είναι περιορισμένα και να μπορούν να περνάνε. Από την άλλη μεριά είναι μια τουρκική ακτή. Έχουν και οι Τούρκοι ακτή στο Αιγαίο. Και δύο νησιά. Από τη μεριά της Τουρκίας υπάρχει μια τεράστια αδικία. Είμαστε 80 εκατομμύρια. Ακούστε το λίγο αυτό πιο χαρακτηριστικά. Από την πλευρά της Τουρκίας, λέει, υπάρχει μια τεράστια αδικία. Και λέει, ο Έλληνας βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, είμαστε 80 εκατομμύρια. Τι πάει να πει είμαστε 80 εκατομμύρια? Είσαι Τουρκός? Είσαι Τουρκός? Είμαστε 80 εκατομμύρια, λέει ο άνθρωπος. Ακούστε το, είναι απίστευτο. Μια αδικία. Είμαστε 80 εκατομμύρια. Τα περισσότερα από εμάς και σίγουρα τα πιο δυναμικά ζουν στα δυτικά παράλια, από την Κωνσταντινούπολη μέχρι κάτω την Αντάλια. Δηλαδή τα 2/3 της Τουρκίας είναι δυτικά. Τα 3/4 της οικονομίας είναι δυτικά της Άγκυρας, της οικονομίας. Η μεγαλύτερη πόλη Κωνσταντινούπολη, η τρίτη μεγαλύτερη Σμύρνη. Έχουμε λοιπόν στα μικρασιατικά μας παράλια κοντά στα 40 εκατομμύρια και έχετε εσείς στο Καστελόριζο 482 μόνιμους κατοίκους. Είναι κατοικήσιμο το Καστελόριζο, γιατί πρέπει να είναι κατοικήσιμο το νησί για να έχει υφαλοκρηπίδα. Τώρα έχω δει την παρούλα, αρχίζετε με διορθώνει στα νομικά, αλλά ας τα πούμε έτσι χοντρά, κατοικήσιμο. Κατοικήσιμο λέει η Ελλάδα. Απαντάει το και κατοικήσιμο είναι 482. Καταλαβαίνετε τι ζούμε. Καταλαβαίνετε τι ζούμε. Αυτός ο άνθρωπος έπρεπε να τον είχαν μαζέψει ήδη για εθνοπροδοσία με αυτές τις δηλώσεις. Είμαστε 80 εκατομμύρια. Αποφάσισε ρε φίλε, με ποιους είσαι, με τους Έλληνες ή με τους Τούρκους? Με εμάς είσαι ή όχι? Δεν είσαι με εμάς, προφανώς. Ιουσουφάκη είσαι. Λοιπόν, οι Τούρκοι όπως είπαμε φτιάχνουνε με την αμυντική αυτή βιομηχανία που έχουν τα μαχητικά αεροσκάφη 5ης γενιάς. Όσο εμείς γονατίζουμε τον προϋπολογισμό μας για να αγοράσουμε τα άχρηστα για εμάς F-35. Και παράλληλα έχουμε και τους κερίδιδες να γκρεμίζουν το κάστρο από μέσα. Και θεωρεί ο Έλληνας τώρα ότι επειδή μαζεύτηκαν 6.500 αγρότες για μία μέρα, για ένα απόγευμα στο Σύνταγμα, θα αλλάξει κάτι. Ρε, θα τα βλέπα αυτά καμιά συγκέντρωση του Χριστόδουλου και θα γελούσε. Καμιά συγκέντρωση του παλιού του Ανδρέα Παπανδρέου το 1981 που βούλιαζε η Αθήνα και θα γελούσανε ρε, θα γελούσανε με εσάς ρε, οι ίδιοι είστε. Οι ίδιοι είστε. Πού
Πού είναι όμως οι 49 αυτοί οι δικαστές εισαγγελείς του Αρείου Πάγου, οι οποίοι είπαν ότι υπάρχει κράτος δικαίου? Πού είναι όταν μαθαίνεις ότι υπάρχει κατασκοπευτικό λογισμικό στα κινητά των Ελλήνων Ευρωβουλευτών? Πού είναι, γιατί δεν μιλάνε όταν μαθαίνεις ότι αυτή τη στιγμή που εμείς μιλάμε εδώ στο ραδιόφωνο, στην Αθήνα δέρουνε μελισσοκόμους? Πού είναι? Ποια είναι η άποψή τους για το λιγνάδι? Ποια είναι η άποψή τους για το οικονομικό έγκλημα στην Ελλάδα? Αυτοί οι 49 που λένε ότι υπάρχει κράτος δικαίου μπορούν να μου απαντήσουν σε αυτό? Μία ερώτηση, άσε όλα τα άλλα. Ας τους μελισσοκόμους, ας τα όλα. Μία ερώτηση θέλω να τους κάνω μόνο. Ποια είναι η άποψή τους για το οικονομικό έγκλημα στην Ελλάδα? Να μου απαντήσουν αυτοί οι 49 σπουδαγμένοι εισαγγελείς δικαστές που λένε ότι υπάρχει κράτος δικαίου. Υπάρχει καταπολέμηση οικονομικού εγκλήματος στην Ελλάδα? Λέγε! Υπάρχει! Θα σου λέγα τι υπάρχει. Και μας λέει τώρα η ΑΔΕ, που θα έπρεπε να ελέγχει όλους αυτούς, ότι θα κάνουν εφόδους στα καρναβάλια και θα ντύνουμε, λέει, τους ελεγκτές μασκαράδες. Αυτή είναι η αντιμετώπιση του οικονομικού εγκλήματος? Αυτό το ρόλο έχει η ΑΔΕ? Να ντύσει καρναβάλια τους ελεγκτές και να τους βγάλει να γράψουν κάνα πρόστιμο στα μαγαζάκια που δεν κόψανε απόδειξη για ένα μπουκάλι μπύρα? Αυτό το ρόλο έχει στη χώρα? Σκέψου τώρα όμως να είσαι σε κάνα καρναβάλι, στην Ξάνθη, στην Πάτρα, στη Θεσσαλονίκη, σε οποιαδήποτε πόλη, να σκάει εκεί δίμετρο μοντέλο, σαν να είναι στο Ρίο ντι Τζανέιρο. Εκεί ξέρεις που ντύνονται έτσι έξαλα και χορεύουνε. Να χορεύει εκεί σάμπα, να πηγαίνεις να αγοράσεις μπύρα και να σου λέει είμαι ελεγκτής της ΑΔΕ. Πού είναι η απόδειξη? Τι παθαίνεις εκεί πέρα? Δεν την παίρνεις σαν καζέ και τη λες έλα πάμε λίγο στο Υπουργείο? Πάμε στο Υπουργείο έτσι πως είσαι ντυμένη? Πάμε στο Υπουργείο να κάνεις έναν έλεγχο εκεί πέρα και στα Υπουργεία? Να δούμε τι γέλιο θα ρίξουμε όταν θα μπει ντυμένη καρναβάλι μέσα στο Υπουργείο να κάνει έλεγχο. Αφού καρναβάλια είστε μωρέ, μη σας θέμε. Έτσι, με τέτοιο ρυθμό θα μπει μέσα. Όλοι οι ελεγκτές της ΑΔΕ που θέλετε να σας πάρουμε και στα σοβαρά. Έτσι, ντυμένοι όλοι, τα καραγκιόζιδες, τα καρναβάλια που είστε. Θα πάτε να κάνετε έλεγχο μέσα στη Βουλή. Ντυμένοι κλόουν, ντυμένοι μωρά, όπως κι αν είστε ντυμένοι. Αυτό θέλω να ακούω. Και να γίνεται έλεγχος οικονομικός κάθε μέρα. Πού πήγαν οι απευθείας αναθέσεις? Πού πήγαν τα λεφτά από τον ΟΑΕΔ? Πού είναι το πόθεν έσχες της Αλεξάνδρας Μπακογιάννη, Μητσοτάκη, ό,τι κι αν είναι? Πού πήγανε τα λεφτά από το Δήμο Αθηναίων? Και παράλληλα να είστε ντυμένοι καραγκιόζιδες. Έλα εδώ Μητσοτάκη και πες μας, πού βρήκες τα λεφτά? Θέλω δίμετρο μοντέλο, ξαναλέω. Ντυμένο, να κάνει έλεγχο τον Άδωνη Γεωργιάδη, να χορεύει παράλληλα σάμπα και να τον ρωτάει πού βρήκε τα διευκρίνιστα. Πού τα βρήκες τα λεφτά βρε? Το ίδιο να κάνει και στα κανάλια. Πού πήγαν τα λεφτά της λίστας Πέτσα? Υπάρχουν αυτά τα site που δώσατε τα φράγκα? Δεν υπάρχουνε. Μούχτι τα κάνατε. Και δώσε έλεγχο. Δώσε. Και το Γιώργο τον Πιτσιλή θέλω να δω ντυμένο. Θέλω το Γιώργο τον Πιτσιλή ντυμένο κλόουν, να χορεύει αυτό το τραγούδι και παράλληλα να κάνει έλεγχο στον Κυριάκο Μητσοτάκη. Πάμε. Οι λίστες υπάρχουν αναρτημένες. Μπορείτε να μπείτε να δείτε ποια κανάλια πήρανε λεφτά.
Και η λίστα πέτσα, και η λίστα μπλέτσα, και η λίστα για τον κορονοϊό. Έχει καμιά 20 λίστες. Μπείτε, ψαχτείτε και δείτε ποια κανάλια πήρανε λεφτά. Οι όμιλοι πήρανε λεφτά. Οι μεγάλοι όμιλοι, άμα θέλετε σας τα διαβάζω κιόλας, δεν έχω πρόβλημα εγώ. Γιατί από ό,τι φαίνεται δεν έχετε δάχτυλα να πληκτρολογήσετε για να δείτε. Είναι απλά τα πράγματα. Πληκτρολογείς λίστα πέτσα. Δεν είναι δύσκολο. Λίστα πέτσα γράφεις. Στο Google που τόσο αγαπάς και τόσο πιστεύεις, το πατάς. Έχουν αναρτηθεί στοιχεία. Κανονικά στοιχεία, όχι αρλούμπες. Αναρτημένα είναι όλα γιατί είναι υποχρεωμένοι να τα αναρτήσουν. Λοιπόν, Όμιλος Βαρδινογιάννη 2.127.000. Όμιλος Αλαφούζου 1.822.000. Όμιλος Κυριακού 1.351.000. Όμιλος Μαρινάκη 1.231.000. Όμιλος Σαβίδη 786.000. Πρώτο θέμα 589.000. Κουρτάκης 306.000 ευρώ. Ευαγγελάτος 300 χιλιάρικα. Γεωργελές 272.000 ευρώ. Real Group Χατζηνίκος 248.000 ευρώ. Και άλλοι πολλοί, Μαυρίδιδες, Παναγιωτάκηδες. Έχει εδώ της Παναγιάς στα μάτια έχει. Τριανταφυλόπουλος 62 χιλιάρικα. Για το zoogla.gr. Πήρανε λεφτά όλοι. Έχει εδώ ονόματα με το κιλό. Ευσύν, Φιλιππάκης, Μητρόπουλος, Δελατόλας, Χιμονίδης. Έχει πράγμα, άστο. Πατάς, δεν είναι δύσκολο. Λίστα πέτσα, κάτσε διάβασέ τα. Εκεί η ΑΔΕ δεν μπορεί να μπει όμως. Να δει ρε παιδιά, να κάνει έναν έλεγχο. Για ποιο λόγο πήραν αυτά τα λεφτά αυτά τα κανάλια? Για να το καταλάβω. Για ποιο λόγο πήραν αυτά τα λεφτά? Δηλαδή πήρανε τόσα χρήματα να τα κάνουνε τι? Για ποιο λόγο τα έδωσε η κυβέρνηση? Και στην τελική υπάρχουν πάρα πολλά κανάλια και πάρα πολλά ραδιόφωνα και πάρα πολλές εφημερίδες και πάρα πολλά site. Κανονικά αφού θες να κάνεις, να δώσεις λεφτά για να βοηθήσεις όλους αυτούς, θα πρέπει να δώσεις σε όλους τα ίδια λεφτά. Βοηθάω τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Τι πάει να πει δίνω 2 εκατομμύρια σε ένα συγκεκριμένο όμιλο? Τι πάει να πει δίνω 300 χιλιάρικα? Γιατί αυτή είναι μόνο τα επιφανειακά, σας είπα τώρα. Έχει κάτι site σε κάτι Λάρισες, σε κάτι περιοχές πάνω στα βουνά. Ένα site τώρα για παράδειγμα, δεν το έχω μπροστά μου τα ονόματα, δεν τα θυμάμαι κιόλας. Κάτι ανύπαρκτα site. Σαν να λέμε ότι Larissa News 365-247.com που έχουν πάρει κάτι 60.000 ευρώ, κάτι 100.000 ευρώ. Ποιο είναι αυτό το site ρε παιδιά? Ποιο είναι αυτό το site και για ποιο λόγο παίρνει 100 χιλιάρικα? Μούχτη τα λεφτά! Τσέπη του Έλληνα φορολογούμενου τα λεφτά! Γεια σας! Παράλληλα με αυτόν τον τρόπο, εφόσον δίνεις λεφτά σε όλους αυτούς τους μεγάλους ομίλους και σε όλα αυτά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, είναι δεδομένο ότι μετά θα κελαϊδάνε όλη μέρα για σένα. Είναι δεδομένο ότι είναι μια έμεση εξυπηρέτηση, δωροδόκηση, ξέρω εγώ πώς να το πούμε. Τους εξαγόρασαν, δεν ξέρω. Εγώ έτσι το έχω στο μυαλό μου. Δεν μου φαίνεται λογικό. Και μετά αναρωτιέσαι γιατί βγαίνει ο Πορτοσάλτη, ο Χατζηνίκος, ο Ισαγγελάτος και όλοι αυτοί και λένε ότι λένε. Έτσι πάει. Έτσι πάει φίλοι μου. Δεν είναι δύσκολο το πράγμα. Και επίσης μετά μην περιμένετε όλοι αυτοί να πούνε για την ακρίβεια, για την εσχροκέρδεια, για το σύστημα. Πώς θα πούνε αφού τα έχουν πάρει? Σας είπε κανένας ότι είναι στο 250% η ανατίμηση από τον παραγωγό στο ράφι? 250% πάνω. Δηλαδή ο παραγωγός βγάζει ό,τι βγάζει και 250% πάνω είναι η τιμή μετά όταν καταλήγει στο ράφι. Τι να λέμε τώρα? Κοροϊδευόμαστε. Να σας πω και το άλλο. Εγώ ας πούμε αν με βάλουν να χειρουργηθώ μεσημέρι, πες ότι μπαίνω για χειρουργείο, χτύπα ξύλο. Μεσημέρι εγώ έχω φάει ήδη, είμαι νησταγμένος.
Είμαι έτοιμος για να με ανοίξουνε. Πρέπει να πληρωθεί ο αναισθησιολόγος το ίδιο. Αυτά τα λέω να τα ακούει ο Άδωνης Γεωργιάδης. Γιατί βγάζει τιμοκαταλόγους. Έχει ένα δικό του τρόπο. Νομίζει πουλάει. Μπορούσε να πει για παράδειγμα, άμα είναι καρδιάς, είναι πιο δύσκολο, θα πάει στα 10 χιλιάρικα. Άμα είναι για το γόνατο, στα 5. Άμα είναι για το χέρι, στα 2. Ξέρω εγώ, άμα θεωρεί ότι μπορεί να παίζει με την υγεία μας, και δεν φτάνει που έχουμε τον Άδωνη Γεωργιάδη. Έχουμε και τον εξαδάκτυλο. Εξαδάκτυλος. Επίθετο κι αυτό. Ο εξαδάκτυλος, ο οποίος βγαίνει και λέει: δεν νομίζω ότι 1 ευρώ για τα παραπεμπτικά είναι πολύ. Δεν νομίζω να επιβαρύνει το 1 ευρώ για τα παραπεμπτικά, λέει ο εξαδάκτυλος. Τον απαντάει ο άλλος: μα είναι αθρηστικές οι επιβαρύνσεις. Μην αθρίζουμε, λέει, ανώμια πράγματα. Πρόεδρος Ιατρικού Συλλόγου, και αντί για να περασπίζετε τους ασθενείς, κάνει πλάτες στον Άδωνη. Κάνει πλάτες σε μια κυβέρνηση που εξαγοράζει την Ελλάδα. Γιατί όπως είπα και χθες, η μισή Ελλάδα σε λίγο καιρό θα είναι της ΓΕΚ Τερνά και η άλλη μισή θα είναι της CVC Partners. Η Wind αγοράστηκε από την Nova. Η Nova αγοράστηκε από τη ΔΕΗ. Η ΔΕΗ ανήκει στη CVC. Μαντέψτε ποιανού παιδί δουλεύει στη CVC και θα καταλάβετε πολλά περισσότερα. Πάντως σε αυτό το εσύ που ονειρεύεται ο Άδωνης Γεωργιάδης, θεωρώ ότι ούτε ο Τζακ Νόρις δεν θα έμπαινε μέσα. Ο Τζακ Νόρις δεν θα έμπαινε μέσα να χειρουργηθεί. Χωρίς αναισθησιολόγο, χωρίς να υπάρχουν γιατροί, χωρίς να υπάρχουν υλικά, χωρίς να υπάρχουν γάζες. Ούτε ο Τζακ Νόρις. Θέλετε και αναισθησιολόγο για να κάνετε μια απλή εγχείρηση? Τι είστε ρε Φλόρι? Είναι απίστευτο αυτό που ζούμε. Πάντως είμαστε η χώρα με τις περισσότερες δημοσιογράφους που έχουν σύζυγο πολιτικό. Δηλαδή βλέπεις τώρα, ας πούμε, την Τζίμα, ο άντρας της πολιτικός, Σία Κοσιόνη, Μάρα Ζαχαρέα, όλοι έχουν και από έναν. Το κουβαλάνε μαζί. Και αν δεν είναι πολιτικός, είναι κομματικός τέλεχος. Τάτι, μη σε ξεχάσουμε, σε ένα τάτι σου τάσουρε. Μας το παίζεις και ιστορία εκεί πέρα ότι είσαι κάποια και χορεύεις στο πάνελ, την έχεις δει θεογκόμενα να πούμε. Έχεις σπάσει ρητίδα, σαν αυλάκι έχει γίνει η ρητίδα ρε τάτι. Άσε με ήσυχο, σε παρακαλώ. Πέρα το ότι καλός ή κακός έχουμε το δικαίωμα να χωνεύουμε ή να μην χωνεύουμε κάποιον. Για μένα είσαι κάργα αχώνευτη. Δηλαδή δεν μπορώ να σε χωνέψω, πώς θα το κάνω? Δεν μπορώ, σε βλέπω και σε απεχθάνομαι. Σε βλέπω και λέω έλα Χριστέ και Κύριε, τι είναι αυτό? Ο τρόπος που μιλάς, ο τρόπος, αυτά που λες. Δεν κάνεις για παπαδιά. Πάντως η ερώτηση που έκανε ο Ευαγγελάτος σε αυτόν τον άνθρωπο που τον έχουν ταράξει, τον παλαιοχριστιανό, που τον ρώτησε, σας κατηγορούνε για αιμομιξία, θα δώσετε DNA για να διαπιστωθεί αυτό? Και απάντησε αυτός, και για το Μητσοτάκη λένε ότι πρέπει να δώσει DNA για να διαπιστωθεί ποιοι είναι οι γονείς του, αλλά δεν δίνει. Πώς τους πετσόκοψε έτσι? Πείτε μου, πώς τους πετσόκοψε έτσι?